Σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για ένα θέμα το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ σοβαρό και το περνάμε όλες οι γυναίκες σε κάποια φάση της ζωής μας. Είναι η επιλόχιος κατάθλιψη. Η επιλόχιος κατάθλιψη είναι ένα βάρος το οποίο φέρνουν μέσα τους πολλές γυναίκες, αλλά σπάνια το μοιράζονται. Είναι η αόρατη μάχη που κάνουμε με τον εαυτό μας καθημερινά. Οι μέρες φαίνονται γκρίζες, η απομόνωση είναι σαν φυλακή και το μέλλον φαίνεται αβέβαιο. Όμως πρέπει να θυμόμαστε ότι υπάρχει αγάπη και στήριξη γύρω μας, ακόμα και αν δεν το βλέπουμε πάντα αυτό. Και υπάρχουν επίσης και επαγγελματίες οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν. Η επιλόχιος κατάθλιψη είναι μια δοκιμασία, αλλά μπορούμε να βρούμε τη δύναμη να προχωρήσουμε. Σηκώνοντας ένα βήμα τη φορά, ανακαλύπτοντας την εσωτερική μας ανθεκτικότητα και αναγνωρίζοντας ότι υπάρχει φως στο τούνελ. Μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτή τη σκοτεινή περίοδο.